Εντάξει, είναι δύσκολο να πούμε αυτή τη στιγμή πόσοι εμπορικοί επισκέπτες θα έρθουν. Μπορώ να σας πω με βάση τα περσινά δεδομένα ότι ήρθαν εμπορικοί επισκέπτες από 46 διαφορετικές χώρες. Κάτι τέτοιο αναμένουμε να γίνει και φέτος, πρώτο Θεός. Η αλήθεια είναι, έτσι όπως είπατε, είναι πάρα πολύ δύσκολη αυτή τη στιγμή. Ο κλάδος βρίσκεται σε πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση. Το μεγαλύτερο μέρος των εμπορευμάτων μας που πήγαινε στη Ρωσία, δυστυχώς, δεν μπορεί να φύγει λόγω του εμπάργου. Μπάσχεδος, εμείς προσπαθούμε διάφορες κινήσεις. Φέρνουμε ένα αριθμό, σημαντικό αριθμό επισκεπτών, εμπορικών επισκεπτών από την Νότια Κορέα, από την Αμερική, από τον Καναδά. Ευελπιστούμε να καλύψουμε όσο μπορούμε έστω ένα μικρό κενό από αυτό που αφήνει η Ρωσία και η Ουκρανία. Άρα ανοίγουμε και άλλες αγορές για να ισοσκελίσουμε αυτό που... Ναι. Υπάρχει ανταπόκριση εκεί. Αντιμετωπίζουμε δυσκολίες, γιατί πάντα είχαμε δυσκολίες με τις βίζες, με τις συναλλαγές, με το ένα, με το άλλο, έτσι τις εμπορικές συμφωνίες. Εκεί είναι πιο εύκολα τα πράγματα. Εντάξει, τα προβλήματα δεν σταματάνε ποτέ. Προσωπική μου άποψη είναι όμως ότι πρώτο Θεός χρόνου, αν όχι του χρόνου, σε 2 χρόνια νομίζω η έκθεση, η διεθνής έκθεση γούνας της Καστοριάς θα είναι η μοναδική διεθνής έκθεση γούνας ανά τον κόσμο. Έχει γίνει μια πραγματικά πολύ σοβαρή δουλειά. Έχουμε το μοναδικό ιδιόκτητο εκθεσιακό κέντρο σε όλα τα Βαλκάνια. Mm-hmm. Αυτό είναι ένα μεγάλο πλεονέκτημα, συγκριτικό πλεονέκτημα για μας. Και αν το εκμεταλλευτούμε σωστά, νομίζω ότι πραγματικά μπορεί το εκθεσιακό κέντρο να γνωρίσει πολύ μεγάλες ημέρες. Τώρα, η γούνα διεθνώς περνάει κρίση ή η δικιά μας η γούνα έχει κρίση? Ή δεν έχει κρίση? Ακούγονται διάφορα δηλαδή τώρα. Ναι, κοιτάξτε, διεθνώς η γούνα θα έλεγα ότι πάει από το καλό στο καλύτερο, ναι, παγκοσμίως. Το πρόβλημα είμαστε εμείς. Το πρόβλημα είμαστε εμείς γιατί έχουμε στραφεί μόνο σε μία αγορά ως επιτοπλίστο, στη Ρώσια αγορά. Αυτή τη στιγμή, ως γνωστό, είναι αποκλεισμένη και δυστυχώς αντιμετωπίζουμε και εμείς τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε. Αλλά ένα πολύ ευχάριστο σημείο εδώ είναι ότι ο κλάδος της εκτροφής, των γουνοχώρων ζώων, δείχνουν όλα ότι αρχίζει γενομένης από φέτος, θα γνωρίσει μια χρυσή πενταετία. Χρηματιστήριο πάντως είναι. Και η γούνα και τα εκτροφεία. Μια τα πάνω, μια τα κάτω. Έτσι ακριβώς. Η γούνα ανέκαθεν τα χρηματιστήριο. Αλλά τα καλά νέα έρχονται από το κλάδος εκτροφής. Φανταστείτε ότι το 2019 υπήρχαν κοντά στα 60 εκατομμύρια παγκοσμίως εκτρεφόμενα ζώα και φέτος το 2024 μπορεί να είναι και κάτω από 7. Άρα είναι μεγάλη αγορά, έτσι. Μεγάλη αγορά. Έτσι ακριβώς. Έχει μείνει ένα τρομερό κομμάτι της πίτας για την Καστοριά και το Βόλιο. Οι Δανείοι συνεχίζουν να είναι ισχυρή δύναμη ή είχαν προβλήματα τώρα και βγαίνουν εκτός παιχνιδιού, γι' αυτό και εμείς έχουμε ευκαιρίες? Οι Δανείοι σε μία νύχτα χάθηκε ο κλάδος. Χάθηκε ο κλάδος. Υπάρχει αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Αυτό είναι που μας δίνει εμάς ευκαιρία. Λοιπόν, το λόγο στους συναδέλφους. Κώστα. Ποια είναι η εικόνα, έτσι για να λέμε για κρίση γούνας, ποια είναι η εικόνα σήμερα? Δηλαδή, πόσες γουνοποιητικές επιχειρήσεις, για παράδειγμα, έχουν μείνει και πόσο πληθυσμό απασχολούν? Κοιτάξτε, στο Βόλιο είναι κοντά στις 200 και γύρω στις 600 είναι στην Καστοριά. Συνολικά κοντά στις 800 ενεργές αυτή τη στιγμή γουνοποιητικές επιχειρήσεις. Αυτή τη στιγμή πραγματικά ο κλάδος μεταποίησης λόγω των προβλημάτων που είπαμε θα έλεγα ότι είναι σχεδόν άνευ αντικειμένου. Ευελπιστούμε σε καλύτερες μέρες. Είναι φρεναρισμένος δηλαδή ο μεταποιητικός μας κλάδος. Είναι φρεναρισμένος. Είναι αλήθεια αυτό. Είναι πολύ δύσκολος. Ναι. Εντάξει, πιέζουμε την κυβέρνηση να βοηθήσει όσο και αυτή μπορεί. Γίνονται κάποιες προσπάθειες, γίνονται κάποιες ενέσεις. Όλοι προσπαθούμε από την πλευρά μας να κρατηθούμε ζωντανοί. Βαγγέλη. Ένα πρακτικό, αν χρειάζεται κανείς για να παρακολουθήσει την έκθεση, ειδικά εμπορικός αντιπρόσωπος, φαντάζομαι χρειάζεται να κάνει και την διαδικασία μέσω διαδικτύου για να λάβει και κάρτα μέλους. Αν είναι απαραίτητο αυτό για να γνωρίζουν όσοι ενδιαφέρονται να παρακολουθήσουν. Και ως συνέχεια των όσων αναφέρατε, η τελευταία επαφή με την κυβέρνηση, θα υπάρχουν εκπρόσωποι της στην έκθεση? Είχαμε και μία σύσκεψη προσφάτως, νομίζω, έτσι. Χθες δεν έγινε. Προχθές έγινε μία σύσκεψη. Σίγουρα, πάντα υπάρχει ένας εκπρόσωπος της ελληνικής κυβέρνησης. Ανέκαθεν υπήρχε αυτό το πράγμα. Δεν έχει γίνει γνωστό ακόμη ποιος θα έρθει.
Εντάξει, αυτό νομίζω είναι το τελευταίο που μας απασχολεί τώρα. Αν θα έρθει κάποιος, δεν θα έρθει κάποιος. Εμείς ψάχνουμε πραγματικά. Δουλειές ψάχνουμε εμείς να κάνουμε. Οι κορδέλες. Τώρα, αυτό που θέλω να ρωτήσω. Έχουμε εμπορικούς αντιπροσώπους παντού στον κόσμο. Τη γούνα την έχουν πάνω στο τραπέζι οι εμπορικοί μας αντιπρόσωποι. Κοιτάξτε, διότι κάναμε εμπορικές συναλλαγές. Εγώ θυμάμαι, δηλαδή λέγαμε να στείλουμε αγροτικά προϊόντα, γιατί όχι να μην έχουμε και τη γούνα, να πάρουμε από εκεί πετρέλαιο, από εκεί παίρνουμε αέριο και εμείς να δώσουμε αυτό, να δώσουμε το άλλο και να δώσουμε και μια όθηση. Και μέσω από το διακρατικών συνεργασιών και συμφωνιών στο αυτόν τον κλάδο, ο οποίος είναι μοναδικός, έτσι. Η ποιότητά μας είναι μοναδική, δεν το συζητάμε. Την τεχνογνωσία εμείς τη δώσαμε και στην από Ανατολή, έτσι δεν είναι. Και Σιγκαπούρη και παντού. Και Ντουμπάι, εμείς πήγαμε την τεχνογνωσία εκεί. Και στη Ρωσία την πήγαμε εκεί τώρα. Για πείτε μας. Κοιτάξτε, μια Καστοριά και μια Σιάτιστα ή μια Γαλατινή, θα έλεγα ότι ανταγωνίζεται μια ολόκληρη αυτοκρατορία της Κίνας. Ακριβώς. Νομίζω αυτό τα λέει όλα. Δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Αν αναλογιστείτε ότι από τα 7 εκατομμύρια εκτροφόμενα ζώα που υπάρχουν φέτος, τα 2 εκατομμύρια θα τα έχει η Καστοριά και το Βόλιο, καταλαβαίνετε ότι είναι τεράστιο το κομμάτι που μένει για τη δικιά μας την κοινωνία. Και αν το εκμεταλλευτούμε σωστά, νομίζω πραγματικά μπορούμε να βάλουμε τις βάσεις για να αλλάξουν πάρα πολλά πράγματα. Και βάσεις χρειαζόμαστε, αλλά να βάλουν και πλάτη όλοι. Γιατί χωρίς πλάτη δεν γίνεται τίποτα.